Καλησπέρα παιδιά, ελπίζω να έχετε μια πολύ ωραία μέρα. Και στους 80 εγγεγραμμένους, στους 80 subscribers, θα κάνουμε κι άλλο ένα λαϊβάκι. Και θα σας προειδοποιήσω βέβαια όταν το κάνουμε, γιατί την προηγούμενη φορά είχε γίνει ένα λάθος και δεν μ' άφηνε να κάνω το live, οπότε το έκανα απροειδοποίητα και τέλος πάντων μπήκατε πολύ. Οπότε πατήστε όλη η εγγραφή. Εσύ, εσύ πάτα εγγραφή τώρα, σε βλέπω. Οπότε κάνε εγγραφή τώρα άμα θέλεις να δεις κι άλλο ένα λαϊβάκι. Και εμείς τα λέμε στο live. Καλά ρε, πως μίλησα έτσι πάλι.